Μόνο καφέ είναι κιλά. Μήτσο να είσαι έτοιμος, να είσαι έτοιμος. Θα την πάρει στο στόμα. Είναι τεράστιο. Έλα ρε, πούστη. Μην πάει στα βράχια τώρα. Μίτσα θα το σηκώσει πάνω. Κάτσε εδώ. Σιγά σιγά. Ηρεμία θέλει. Τι αυτό. Λίτσα. Όχι, γοφάρι. Ωραία θηρίο. Ωραία θηρίο. Του καργαρίζει μαλάκα. Πήγαινε Μίτσο, πήγαινε. Πιάσ' το Μίτσο. Για το ψέκρο, Μίτσο. Από εκεί. Σήκωσε το. Πάμε ψηλά. Το ψέκρο, Μίτσο. Ρε Μίτσο, κόπηκε. Πιάσ' το ρε Μίτσο. Μπράβο Μίτσο. Πιάσ' το Μίτσο. Πιάσ' το βράχια. Μπράβο ρε Μίτσο!